Ω, τι μυρίζει έτσι. Συγχωρέσαι με, κάτι με πείραξε. Αχ, Θεέ μου, δεν πάει μόνο κορδέλα. Είμαι κανείς πριόνι. Ήρεμα, πίνταρε. Τέλος πάντων, πίσω στο θέμα μας, ποιο είναι το όνομά σας? Δημήτρης Πριώνης λέγομαι. Μπορείτε να με λέτε και Μίτσο. Και για πες, πότε μίλησες τελευταία φορά με τους γονείς σου? Η αλήθεια είναι ότι δεν έχω γονείς πλέον. Ο πατέρας μου είπε ξεκάθαρα. Εγώ τους πληρώνω τις σπουδές κολόπεδο. Στρώστε το κολαράκι για βρε δουλειά. Κατάλαβες? Η ζωή μου δεν είχε νόημα. Μέχρι που είδα την αγγελία σας. Τι παίζει με αυτόν? Μεγάλη ιστορία. Θα μου την πεις άλλη φορά. Δεν μου καίγεται κάρφι. Προσλαμβάνεστε. Δεν παίρνε φίλε. Θέλω και εγώ κατάνα. Λοιπόν, Μίτσο, αυτός εδώ είναι ο Άκης. Θα σου δείξει το πώς γίνεται η δουλειά. Να τον ακολουθείς και να κάνεις ό,τι σου λέει. Νόμιζα πως θα δούλευα μαζί σας. Δεν χρειάζομαι βοήθεια από κάποιον σαν αυτόν. Α, ναι. Για να σε δούμε. Τι λέει αυτός, κυρία Μαργαρίτα? Θα μου κάνει. Σχετικά με την κυρία Μαργαρίτα, δεν είναι πολύ όμορφη. 500 μέτρα headshot. Σου μιλάω! Όμορφη, Εδώ βρήκες ρε μαλάκα. Είναι μέρος της εκπαίδευσης. Για να γίνεις σκουπιδιάρης, πρέπει να γίνεις ένα με τη βρωμιά. Πίστευες όντως ότι θα σου καθόταν η κυρία Μαργαρίτα? Είναι δικιά μου. Χοκ του. Το παράκανα λίγο. Μήπως θα του ζητήσω συγγνώμη? Βρωμάω ήδη. Αρκετά! Ξέρεις πως, Άγγελα, έχω φάει τη ζωή μου επειδή δεν είχα λεφτά να πάρω μια γαμημένη κολόνια. Εντάξει, θα σου αγοράσω εγώ. Απλά μην πεις τίποτα στην κυρία Μαργαρίτα. Όχι. Καλύτερα πάρε με κάτι να φάω. Εντάξει, πες μου τι θες. Θέλω 4 μπέργκερ, 5 κοκακόλες και θέλω και... Εσύ το παράκανες, δεν πρέπει να πληρώσεις. Κάθε! Γιατί άργησατε τόσο πολύ? Μας επιτέθηκε ένα τέρας. Ήτανε πελώριο και είχε τεράστια νύχια και... Φτάνει, Μίτσο. Συγγνώμη κυρία Μαργαρίτα, δεν θα ξαναγίνει. Βλέπω τα πάτε καλά εσείς οι δύο. Μήπως να γίνετε ομάδα? Αποκλείεται! 500 μέτρα headshot. Τους πήρω βόλο και τρέχω. Άλεξ φέρω γυλαίκο. Hitman, σκάρελε κέι. Big φέρω κέι. Όλη η μαφία στο κέντρο. Τον όλιο γραφρεύει στα μάξι. Αν κοιτάξει έχει πεθάνει. Subscribe κάναμε.